Μετά τον τορπιλισμό της Έλλης και την πύκνωση των Ιταλικών δυνάμεων στην Αλβανία, τον Αύγουστο του 1940 επιστρατεύτηκαν στην περιοχή Αμιντέου το 28ο και 33ο συντάγματα. Τον επόμενο μήνα η δύναμη συμπληρώθηκε με στρατιώτες και στελέχη και τον Οκτώβριο τα επιτελεία των συνταγμάτων προωθήθηκαν στο χωριό Γάβρος των Κορεσδίων με εντολή να απαγορεύσουν την είσοδο Ιταλικών δυνάμεων στη Δυτική Μακεδονία διαμέσου της οδού Κοριτσάς-Φλόρινας. Από τις πρώτες μέρες του πολέμου, τα συντάγματα συμμετείχαν σε επιχειρήσεις που επέφεραν σοβαρά πλήγματα στους Ιταλούς. Αν και ήταν ακόμη νωρίς, η Ρώμη των ελληνικών όπλων εξύψωσε περαιτέρω το ηθικό και συντέλεσε ώστε να περάσουν από την άμυνα στην επίθεση μέσα στο αλβανικό έδαφος, δια της Λόγχης μάλιστα. Στις 6 Νοεμβρίου του 1940 συγκροτήθηκε στη Φλόρινα από άντρες των περιοχών Φλόρινας, Βέρειας, Γιαννιτσών και Αριδαίας το 90ο Σύνταγμα Πεζικού και μεταφέρθηκε στη Χερσόνησο του Πυξού, αναλαμβάνοντας δράση εναντίον των Ιταλών, βορείως του 28ου Συντάγματος. Σκοπός θα ήταν η κατάληψη του κονοειδούς όρους Ιβάν και η στενοπός Τσαγκονίου. Αν το σχέδιο είχε επιτυχία, θα αναγκάζονταν οι Ιταλοί να εκενώσουν την κοιλάδα του Άνω Δεβόλη και να συμπτυχθούν στην αντίστοιχη της Κοριτσάς. Όντως, τα συντάγματα έπεσαν με απαράμιλο πατριωτισμό εναντίον των Ιταλών δια της Λόγχης και χωρίς προπαρασκευή πυροβολικού. Μετά την Κοριτσά, το χειμώνα, στο μέτωπο της Δυτικής Μακεδονίας, κάθε μελλοντική πρόθεση ήταν σχεδόν ανέφικτη, καθώς έπρεπε να υπερκεραστούν χιονισμένοι ορεινοί όγκοι άνω των 2.000 μέτρων. Παράλληλα, για την ευθυγράμμιση της επίθεσης, έπρεπε να διαλυθεί η ισχυρότατη άμυνα που παρέτασαν οι Ιταλοί στην στενοπό της Κλεισούρας, στο κεντρικό μέρος του μετώπου. Έτσι, κλήθηκαν στο σημείο αυτό τα συντάγματα, των οποίων οι άντρες, εκτός από το ακατάβλητο θάρρος και τον πατριωτισμό τους, διέθεταν και εξαιρετική αντοχή στις καιρικές συνθήκες. Εμπλέκονται σε σφοδρότατες μάχες στην περιοχή της Κλεισούρας, εχμαλωτίζοντας εκατοντάδες παγωμένους Ιταλούς και πλήθος πολεμικού υλικού, πληρώνοντας βέβαια βαρύτατο τίμημα σε ανθρώπινες ζωές. Τέλη Μαρτίου, αρχές Απριλίου, πέρασαν στην Εφεδρεία και κατευθύνθηκαν προς το Λεσκοβίκι. Στο Λεσκοβίκι, παρόλο που την 21η Απριλίου 1941 μαθεύτηκε η ανακοχή με τους Γερμανούς, τα συντάγματα παρέμειναν επί τόπου, αντιμετωπίζοντας πάλι τους Ιταλούς με πυρά πυροβολικού, αφού οι τελευταίοι δεν δέχονταν την ανακοχή. 8 μήνες, μακριά από τα σπίτια τους, οι οπλίτες έδωσαν ένα σκληρό αγώνα για να προστατέψουν την πατρίδα τους. Παρόλο που το 1 τρίτο βγήκε εκτός μάχης, γυρνούσαν πίσω στα σπίτια τους, νικητές.